Τα μάτια της είναι από χώμα. Τα μαλλιά της με γεύση χλωροφύλης και κλαδιά στις άκρες. Η κοιλιά της μια πέτρα από βουνό ακέραιο. Τρέφεται με λύπες. Αν τη ρωτήσεις τι ώρα είναι, γλύφει τα δάχτυλά της μέχρι τον καρπό. Μήπως είδες την έμπνευσή μου, υποφέρει από την αρρώστια να θυμάται πως κάτι έχει ξεχάσει και ποτέ τι. Έχει ριζώσει στο σπίτι της σχεδόν με ζωντανά κάρβουνα κρεμασμένα στους τοίχους. Αν τη βρεις μην την αγγίξεις, η φίλη της πεθαμένη καιρό θα θρηματιστεί. Ένα χρυσάνθεμο θυμάται πιο πολύ. Μίλα τη σιγανά. Τα βράδια με τα μην φώνεξε, οι άλλοι τη βλέπουν. Πες της μου λείπει. Φοράει μπλε λάμψη σε αυτού του κόσμου και το χρυσάνθεμο στους ώμους. Να γυρίσει, ανεβαίνει ψηλά. Έχει δίκιο. Ανοίγει τα χέρια, ανοίγει τα πόδια, ανοίγει το στόμα. Ξερνάει κίνητη τόσο καιρό. Πέτρωσε τη σκιά μου. Οι άλλοι της χαμογελούν σαν να ήταν δικοί τους. Δείχνει τα δόντια της, δείχνει τα νύχια της, τσαλακώνει το σώμα της, τις μνήμες της, διαμελίζεται. Οι άλλοι τη χειροκροτούν. Αυτή απελπίζεται. Μοιράζει αντίδωρο τα σπλάχνα της, εις δόξαν. Σκάβει με τη γλώσσα της λέξης. Ανθίζει μετά. Ήθελα να είχα 10 σακουλίτσες. Ενώπιον του δικαστηρίου παρουσιάστηκε με ρεντικότα, δαντελένιο πέπλο και το τεκμήριο του φόνου στα χέρια. Στάθηκε όρθια επάνω στο έδρανο της κατηγορουμένης και ετοιμάστηκε για το άλμα ενοχής. Οι παρευρισκόμενοι δικαστές, να κρέμεσαι, τα ανδρίκελα των δικηγόρων και κάτι νταβατζίδες με τα κορίτσια τους έβαλαν τα κλάματα. Σαν οι προσπάθειές τους να τις πάρουν την παιδική κούκλα απέβησαν στο μανταλάκι. Το τεκμήριο είχε γίνει ένα με το σώμα της. Τα νύχια της χώθηκαν βαθιά στο κορμί της πουπές. Της ξερίζωσε την καρδιά. Είναι ελαστικό. Γέμισε η αίθουσα πολύχρωμες κλωστές. Και ευέλικτο. Για την κόκκινη καραμέλα έγινε το μακελιό της το Κάιν φως. Με την Άβελ. Για αυτή λοιπόν την κόκκινη καραμέλα που είχαν κρύψει παιδιά στην κούκλα και σμιλεύτηκαν
του 7 οικογενειακοί τάφοι. Ακριβώς για αυτή και για το φρενοκομείο του Ενεστώτα Βίου, ένα κόκκινο ζαχαρωτό φιλίδωνα μας φαρμακώνει. Παρεμπιπτόντος, είναι εξαιρετικά ευαίσθητο στο σκοτάδι. Τυφλώνει, τυφλώνει. Σαράντα χρονών σήμερα το σώμα μου και η ψυχή μου ενδεχομένως. Σαράντα και όλα τα υπόλοιπα μέσα μου. Σαράντα νύχια φόρεσα για να έχω καρφίτσες, μνήμα, δαχτυλίθρες, βελόνες, μασουράκια, μεζούρες. Σαράντα, όσες και οι φορές που άλλαξα τα ρούχα που αγόρασα, τα άραψα ξανά και άλλες τόσες σαράντα τα κόψα λουριά με το ψαλίδι. Ακόμη και σήμερα αλλάζω τα ρούχα μου, κάνω πρόβες στον καθρέφτη, τα ράβω πάλι και στο τέλος με ειδονή τα ψαλιδίζω. Τίποτα δεν ταιριάζει ούτε στο σώμα ούτε στην ψυχή μου. Ύστερα με προσοχή καθαρίζω τον καθρέφτη από τα στίγματα της μύγας και σαν είδωλα μετά επάνω μου φορώ ξανά μόλις σαράντα ενημερώσει και ξεχασμένος περπατώ παρέα με ταιριάζει μου και τον κανέναν ούτε στην ψυχή μου. Όλες τις ώρες σαράντα παρέα με τη σκούπα μου και τον κανέναν, γιατί τον σκουπιδιάρη κανένας δεν τον βλέπει. Ο σκουπιδιάρης είναι αόρατος ανάμεσα στο πλήθος, μυρίζει και είναι αγνοημένος. Περπατώ και σκουπίζω πεζοδρόμια χανσανικών σπιτιών. Η σκούπα μου καταναλώνει νεκρές, σαράντας μορφές σε πολύβους δρόμους. Έχω ένα μάτι πράσινο σκουριασμένο που τριγυρίζει συνεχώς, διαβάζει συνθήματα, ακούει μουσική, κρύβεται, πετάει πέτρες, βγάζει βόλτα αδέσποτα, ταΐζει δίποδα και άλλα κτίνη. Σκουπίζω την πόλη, εισπνέω τον αέρα της σκηνής, τα πεζοδρόμια εκπνέουν συνεχώς και κοιμούνται λαθρέα, μυρίζουν άρωμα, τσιγάρο, μπύρα και κάτουρο. Υπεραστική. Ένα αφήγημα από σιλουέτες, ασυντόνιστα κουρδισμένοι, αφήνουν αποτυπώματα. Τα ίδια, όπως το 6 και το 9, η πόλη ίδια με το πρωί της Κυριακής, ο Ζητιάνος και ο Ελεήμων ίδιοι, ο ήρωας και ο άνανδρος ίδιοι, εσύ ίδιοι κι εγώ. Ένας σκουπιδιάρης ρηγμένος στη γη, θεατής και αναγνώστης, απέναντι στην κίνηση και ταραχή του κόσμου. Επεμβαίνω, καταγράφω τους κραδασμούς, αποθηκεύω ιστορίες, να μην ξεθοριάσω ξεχασμένος, γιατί χαθήκαμε μεταξύ μας και κανείς δεν μπήκε στον κόπο να επιστρέψει. Χορεύω ανάμεσα σε αγκαλιές των 9 και τα στρογγυλά 8. Σταυρωτά, γράφω μεγάλα λόγια.
τραγουδάω πάνω απ' όλα 9/8. Μοιάζεις με τον ορίζοντα. Όταν σε πλησιάζω, απομακρύνεσαι. 9/8. Πλοία οι ερωτές μου που τράβηξαν για τη θάλασσα των Σαργασσών. Σου χαρίσω ένα μινωράκι και εσύ να υφάνεις τη σύνθεση μιας θυελώδους μελωδίας για μας που διάλεξε ο έρωτας. Να αρμενήσεις ανακατεμένη στα μπουγαρίνια την εποχή που οι βριστές δίκην εικόνας θα επικρατήσουν ανέραστοι να διπλώνουν ελλείμματα και ενοχές. Έτσι θα δροσίσει η τελική ανάγνωση. Πλέχει στον κόσμο η ψυχή μου, όρτσα πρίμα για παντοχή μου, 10 φουρτούνες και μία κάλμα. Πλέχει πανί κουρέλι, πάει ένα κύμα, ένα άλεμα. Κι ούτε κάβους, ούτε καβοδέτες θέλει, μόνο ελεύθερη να πλέχει για την αγάπη του απέραντου μόψη παιδιού αμάραντου. Μήπως είδες την έμπνευσή μου? Αν μόνιασες με τον καιρό, ρώτα τα βουνά κι αν επιστρέφεις την πατρίδα, τη θάλασσα ρώτα, νοήματα και ανθρώπους όχι, δεν θα βρεις εδώ. Από κάπου δεν έφτασες, δεν θα μείνεις εδώ, όχι. Στάσου μόνο, όσο μπορείς πιο πολύ, στάσου. Τα βουνά, η θάλασσα δεν έχουν απαντήσεις, μόνο άνοιξε τα αυτιά σου, θα σε φωνάξουν, κάποτε θα ακούσεις το όνομά σου, το μικρό, πάνω στον καιρό, ξυλάρμενο κάποτε ήσουν. Ήταν φυσιολογικό να σκοτώσω κι εγώ μπροστά στο ψυγείο με τα πτώματα των ζώων σε έγχρωμες πλαστικές σακούλες, είπε στους δημοσιογράφους. Ήταν ξεβιδωμένες και άσιτες απ' αγάπη νύχτες μου στα σανίδια της μοναξιάς. Με ένα καρβέλι θάνατο μοίραζα μαζί της τον αέρα της σάλας. Ήταν και εκείνο το τίποτα της ψυχής στα μικρά χωριά του καναπέ, παρέα με ένα σκύλο μαύρο στην άβυσσο του σχισμένη χρόνου.
Πρώτα φέρισα όλες τις πορσελάνες των ήλιων που κράταγαν οι μοίρες μας στις σκιές του κήπου. Πάει ένα κύμα, ένα άλεμα. Μετά πήρα το μαχαίρι. Αυτά ανέφερε ο δημόσιος κατήγορος κατά την ακροαματική διαδικασία περί των πρόωρων εκπνοών της νοσοκόμας κατά τη διήμερη εφημερία της. Θάνατος είναι το παραπέρα, η συνάντηση με την Ουρανία, την Άνση, τον Ιωνά, τον Νίκο, τους μεγαλύτερους αγαπημένους, τα δικά μου παιδιά να μου κλείνουν τα μάτια, οι μεταφυσικές παράλογες σκέψεις. Θάνατος επιθυμητός. Θάνατος είναι η ελληνική άσφαλτος με τον θόρυβο της Λαμαρίνας του 70, τις κάμερες να απαθανατίζουν τον ψυχοπομπό και τα συριστικά καλωσορίσματα του Άδη στα Σκόρπια χωρίς νόημα μέλη. Θάνατος τραχής και βίαιος. Θάνατος είναι η πρώτη ήρμα που έφτασες, η αντιλόπη που κατασπάραξε λιονταρίνα, το πλατόν που τρέχει τα μεγάλα, το ζωήφιο που ζούληξε στον τοίχο, αυτό που δεν μας πολύ νοιάζει. Θάνατος νομοτελειακός. Θάνατος είναι το ξεπούλημα του πανεπιστημιακού δασκάλου, του εκπαιδευτικού, οι στοχοθεσίες, τα αναλυτικά προγράμματα, τα γράμματα που σβήστηκαν, η σκόνη της κοιμωλίας που χάθηκε στα χρόνια, η απορία του παιδιού στα ιδιαίτερα. Θάνατος εκπαιδευτικής κουλτούρας και πράξης. Θάνατος είναι του γιατρού τα κολαριστά φακελάκια, του δικαστή η παγορευμένη απόφαση, η νομιμοποίηση του αυθαίρετου αρχιτέκτονα, η άδεια λαϊκή το 12ωρο χωρίς ένσημα του υπαλλήλου, του εργάτη η διάψευση, η απογοήτευση, το τέλμα. Θάνατος της όποιας τάξης. Θάνατος είναι τα σταυρωτά χέρια του ντράμερ, η τενοντίδα του κιθαρίστα, η οστεοαρτρίτιδα του πιανίστα, ο βιολιστής να υποχρεωθεί να φυσήξει πνευστά, ο μπουζουξής να σιωπήσει. Θάνατος άϊχος. Θάνατος είναι να σημαδεύω πιο αργά από τι κυβερνάς, οι χώρες μας να γίνουν ξαφνικά το ίδιο, η παράνοια και ο φασισμός του μέσου και του μέσου νου που γεννάει ψήφος τα πιο ακραία μας ένστικτα, η αποδοχή του πολιτικού γραμματισμού. Θάνατος αργός και βασανιστικός. Θάνατος είναι η αναζήτηση καλύτερης, η απλώς ζωής, η ανώφελη ελπίδα της πρώτης γενιάς και η δεύτερη συνήθως να φτάνει στα μισά υπήρων και προηγμένων χωρών, να σε λένε μετανάστη, λαθρέο, βρωμιάρη, προσφυγική ροή. Θάνατος στο Αιγαίο και σε κάθε πέλαγος μετά του παιδιού σου. Θυμήσου. Θάνατος είναι η απουσία του έρωτα. Ο στίχος που αγγίζει τη σοβαροφάνεια του εργαλειακού λόγου. Η μονοσήμαντη στο ταβάνι του ουρανίσεων στον καναπέ. Τον δύο, η επιτευμένη παρέτηση. Η νοχέλεια, το σκοτάδι που σε ανακρίνει. Θάνατος του φωτός. Μήπως είδες θάνατος είναι η απόδραση από την έμπνευση, το πλωστάσιο της λογικής και της ενηλικίωσης, το τέλος του παιχνιδιού, της αθωότητας, η απουσία. Θάνατος που ο περίεργος δεν σε απασχολεί τόσο πολύ πια. Επανάλαβε, γκέντσεξε, τι είναι ο χρόνος. Αδιανόητο, το αδιανόητο, μια ποιρία ασύμμετρη σε ένα τετράγωγο κόσμο συμμυστική. Εκεί το χαμόγελο ενός λουλουδιού, η ζωή ονειρεύεται στο πιθανό.
άναρμε πάνω από το κεφάλι σου. Δύστροπη ύπαρξη, ύπαρξη καθώς βαραίνει από την ύλη. Αναδύεται, αναδύεται το εγώ πολλαπλασιασμένο στα πρόσωπα των άλλων. Των άλλων απόντων, απόντων στα δικά τους πολλαπλασιασμένα εγώ. Εγώ εδώ δεν συνάντησα ποτέ κανέναν. Θα πει, κανένας δεν με συνάντησε εδώ. Εδώ εγώ, εσύ, εσύ εγώ. Τώρα, Διογένες, Γέννα, Ζέννη, Εν, Ας εχώρισες λεγάμινο ευαίσθητο από μία στο σκοτάδι. Ποιος είπε, δεν γνωρίζουμε στο βάθος τι θα γίνει. Μην κλαις, καρδούλα μου, τον κόσμο μη φοβάσαι. Το βλέπετε το παράθυρο που φέγγει. Είναι η νύχτα φοβάται να κοιμηθεί. Η νύχτα φοβάται μήπως δεν έχει ξυπνήσει ποτέ. Η νύχτα με νύχτα καρφώνει τη νύχτα. Το στόμα χάσκι αντιστέκονται οι πεθαμένοι. Σύρματο πλέγματα, πλέγματα από φωνές παιδιών. Εσείς πόση ζωή καταναλώσατε σήμερα. Κατακαίω αυτό το σώμα, το παραδίδω ακεραίο. Unsere Zeiten, αβέβαιοι καιροί. Dinsewa subarashi. Η ζωή είναι πολύ όμορφη. Τελευταίο καταφύγιο. Ένα σαβανοφέγγι στα παγωμένα νερά. Απτή απουσία κρυώνεις. Πού πας? Εγώ είμαι εσύ. Θάνατος δεν υπάρχει. Αγέννητες μνήμες του μέλλοντος και ένα φως που στεφάνωνε κάθε Απρίλιο τα μονοπάτια της ύπαρξης. Μα εσύ, όλο και πλησίαζες προς το τέλος, του χρόνου. Εκεί όπου κατέληγε κάθε ποτάμι πριν γίνει πελώριος καταράκτης. Φεγγάρια 12 ημερών και δάση με αρώματα της βροχής. Φεγγάρια 12 ημερών, ακολουθίες ονείρων και η τυχαιότητα μιας ζαριάς ό,τι έζησες. Αεροδιάδρομοι σε καλούσαν για απογείωση. Η προοπτική τους χανόταν πέρα στα σύννεφα. Ο νους που αγαπούσε την αφαίρεση και η καρδιά που έσκυβε να πιει από την πηγή των θαυμάτων. Φεγγάρια 12 ημερών, δυο παιδιά φάνηκαν στον ορίζοντα σαν κουκίδες. Δυο παιδιά φάνηκαν στον ορίζοντα σαν κουκίδες. Δυο παιδιά που έπαιζαν επάνω στην καυτή αμμουδιά του καλοκαιριού. Του καλοκαιριού.
Αγέννητες μνήμες του μέλλοντος. Αγέννητες μνήμες του μέλλοντος. Αγέννητες μνήμες του μέλλοντος.